Είμαστε τα φαντάσματα της πόλης. Κυκλοφορούμε μέσα σε δεκάδες ή και εκατοντάδες τουρίστες, οι οποίοι βλέπουν τις ζωές μας. Στην οικογένειά σου έχετε δύο αγνοούμενους. Δύο αδέρφια του πατέρα μου ήταν ανήλικοι, ο ένας 16 και ο άλλος σχεδόν 18 ετών. Αυτό είναι ένα σπίτι μέσα στην νεκρή ζώνη και έχει μείνει όπως ήταν το 1974, όταν οι άνθρωποι από εδώ, η οικογένεια, έφυγε γρήγορα προφανώς, προκειμένου να γλιτώσει από τις μάχες που γίνονταν στην περιοχή. Κύπρος, 1974-2024. Έχουν περάσει 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή που διχοτόμησε το νησί και που αποτέλεσε το κομβικό σημείο για το κυπριακό ζήτημα. Για να φτάσουμε όμως το 1974, προηγήθηκε ένας αιώνας με απεικιοκρατία, απελευθερωτικούς αγώνες, διακοινωτικές συγκρούσεις, σκληρή διπλωματία στην οποία ενεπλάκησαν όλες οι μεγάλες δυνάμεις, πραξικοπήματα, μερικές χιλιάδες νεκροί και ακόμη περισσότερες χιλιάδες εκτοπισμένοι. Με το CNN Greece ταξιδέψαμε στην Κύπρο και νιώσαμε το τραύμα της εισβολής. Περάσαμε στα κατεχόμενα, μπήκαμε στην νεκρή ζώνη, στο εγκατελειμμένο αεροδρόμιο της Λευκωσίας και περπατήσαμε στην περίκλειστη Αμμόχωστο, από όπου 40.000 Ελληνοκύπροι έφυγαν το 1974 κυνηγημένοι με την υπόσχεση να επιστρέψουν όταν ομαλοποιηθεί η κατάσταση και σήμερα βλέπουν το όνειρό τους και τις υποσχέσεις που τους δόθηκαν να διαψεύδονται. Το Βαρόσι ή τα Βαρόσια, η περίκλειστη περιοχή της Αμμοχώστου που άνοιξε το 2017 μόνο για επίσκεψη, αποτελεί μια μεγάλη πληγή για τους Ελληνοκύπριους και ισχυρό διαπραγματευτικό χαρτί για τους Τουρκοκύπριους και την Τουρκία. Οι Τουρκοκύπροι, με την ανοχή του ΟΗΕ αλλά και με ευθύνες της ελληνοκυπριακής πλευράς, την έχουν μετατρέψει σε σκοτεινό τουριστικό προορισμό, προετοιμάζοντας την ολοκληρωτική καταπάτησή της. Ο Ανδρέας Λόρδος γεννήθηκε εδώ και η οικογένειά του είχε τουριστικές επιχειρήσεις στην πόλη. Σήμερα είναι δημοτικός σύμβουλος Αμμοχώστου και στη γενέθλια πόλη του μπορεί να μπει μόνο ως επισκέπτης. Είμαστε τα φαντάσματα της πόλης. Κυκλοφορούμε μέσα σε δεκάδες ή και εκατοντάδες τουρίστες, οι οποίοι βλέπουν τις ζωές μας. Εάν μπούμε μέσα στα κτίρια θα συλληφθούμε. Εγώ έχω τελέσει υποκράτηση, γιατί μετά από 6 μήνες προσπάθειες μπήκα στο σπίτι μου και την ίδια τύχη είχαν πάρα πολλοί συμπολίτες. Είναι μια παράξενη κανονικότητα, είναι η κανονικοποίηση μιας απίστευτης ανθρωπιστικής κρίσης, μιας τραγωδίας η οποία εκτιλήσεται μέσα στην Ευρώπη με τους συντελεστές που θα έπρεπε να πολεμούν για τα δίκαια, τα ανθρώπινα και το δικαίωμα της κατοίκησης να μας χρησιμοποιούν σαν έναν διαπραγματευτικό χαρτί. Η ενέργεια της ανακαίνησης και της εισβολής, αν θέλετε, σε δημόσια περιουσία ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2020 από την παραλία, η οποία άνοιξε με τη δικαιολογία ότι η παραλία είναι για όλους. Μετά οι δρόμοι ανοίξαν με την δικαιολογία ότι υπάρχουν τουρίστες και πρέπει να κινούνται με ασφάλεια. Οπότε έχει καταληφθεί το δικό μας δίκτυο. Μετά μπήκαν σε αυτόν τον χώρο που είμαστε εδώ και σταδιακά η πόλη επέρχεται κάτω από τον τουρκοκυπριακό Δήμο, με τον στρατό να είναι εντυμένοι με στολές concierge ξενοδοχείου και για να μην φαίνονται σε οπτικά πλάνα. Το 2017, μετά την κατάρρευση των διαπραγματεύσεων, η Τουρκία έκανε δύο πράγματα. Ανακοίνωσε ότι ανοίγει το Βαρόσι, αυτή η περιοχή, και ανακοίνωσε ότι γίνονται ασκήσεις σε 3 θάλασσες πλέον με τον ναυτικό της να είναι έτοιμο. Το μήνυμα είναι ότι για τους υδρογονάθρακες της Κυπριακής Δημοκρατίας θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Διαφωνούν με την μη συμμετοχή τους στους υδρογονάθρακες μέσω των Τουρκοκυπρίων και το Βαρόσι είναι μια απειλή ότι εάν δεν βρεθεί μια λύση για αυτό το θέμα, τότε το Βαρόσι θα πέσει. Θα έπρεπε το Βαρόσι να έχει επιστραφεί στους ιδιοκτήτες του πότε? Την πρώτη φορά το 1976 ανεβόρων και είπαμε όχι.
Το 1978 με μόνον όρο να καθίσουμε σε έναν τραπέζι και να πούμε κάποια πράγματα και είπαμε όχι. Και μετά η πόλη λαιλατήθηκε και ώσπου να μπούμε στην Ευρώπη, όπου πάλι πραγματεύονταν τους υδρογονάνθρακες, δεν υπήρχε καμία πρόοδος εδώ. Κατά ακρίβεια υπήρξαν απειλές ότι θα επικιστεί το Βαρόσι, το οποίο είναι το νότιο προάστιο της πόλης και το οποίο οι Τούρκοι δεν το ήθελαν. Οι Τούρκοι όταν ήρθαν εδώ ήθελαν τη μισή Λευκοσία, τη μισή Αμόχωστο, τη Μόρφου για διαπραγμάτευση για να τη δώσουν μετά, την οποία δεν αναπτύσσαν καθόλου. Οι πολιτικές εξελίξεις στην περιοχή έκαναν την Τουρκία να κάνει αυτό το βήμα. Εδώ τώρα είμαστε μπροστά από έναν από τα κτίρια, το οποίο είναι υπό τον έλεγχο του ΟΗΕ. Ναι. Με βάση τα ψηφίσματα, ο ΟΗΕ θα έπρεπε να ήταν όχι μέσα στο κτίριο, αλλά στην πύλη των Βαροσίων και γενικά να εξασκεί τον έλεγχο της περιοχής με σκοπό να επιστρέψουμε πίσω. Αυτόν προνοούν τα ψηφίσματα, με τη λύση του Κυπριακού να έπεται. Το τι επικρατεί στην πόλη είναι ότι ο ΟΗΕ είναι μέσα στα δύο κτίρια που του αναλογούν και δεν παρουσιάζεται. Μου μίλησες πριν για ένα νόμο, τέλος πάντων, αυτό της μητρογονίας. Μάλιστα. Μου εξηγήσεις τι ακριβώς είναι αυτό. Η Κυπριακή Δημοκρατία λέει ότι έναν κορίτσι πρόσφυγας, εκτοπισμένος από εδώ, τα παιδιά του δεν θεωρούνται εκτοπισμένοι. Και αυτό το πράγμα, να κάνετε τα μαθηματικά, η αναγωγή... Και αν ένα αγόρι έχει παιδιά? Τα παιδιά του αγοριού θεωρούνται εκτοπισμένοι, τα παιδιά του κοριτσιού δεν θεωρούνται εκτοπισμένοι. Και αν ένα αγόρι κάνει ένα κορίτσι? Αν έναν αγόρι κάνει έναν κορίτσι, το κορίτσι θεωρείται εκτοπισμένος, αλλά όταν πάει εκείνον το κορίτσι να κάνει παιδιά, τότε δεν μπορούν να θεωρούνται εκτοπισμένοι. Μάλιστα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι αργά ή γρήγορα... Το αργά ή γρήγορα έχω βάλει αναλογιστή και η επαγγελματική άποψη για αυτό το πράγμα είναι ότι το 2050 θα έχει γεννηθεί ο τελευταίος από εμάς, ο οποίος θα μπορεί να λέει νομίμως είμαι εκτοπισμένος. Αυτός ο μηχανισμός, αντί να κατεβάζουμε 70.000 άτομα στις κάλπες, κατεβάζουμε 35 και δεν θα μπορούμε να αντέξουμε. Το 2050 δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Για να το αντιληφθείτε αυτό πρέπει να δείτε μια σειρά από ενέργειες στις οποίες δυστυχώς έχει προβεί η πλευρά μας. Η πρώτη ήταν η Συμφωνία Ανταλλαγής Πληθυσμού χωρίς δημοψήφισμα. Μετά ήταν η διασπορά του πληθυσμού μας σε όλη την Κύπρο με έναν σκοπό να σπάσουμε σαν κοινωνία. Ακολουθήσαν άλλες πράξεις όπως οι κόκκινοι χάρτες που δεν μπορείς να δεις πλέον στο κατεχόμενο από χάρτες της Δημοκρατίας ποια είναι τα χωριά μας. Εμείς τα έχουμε σβήσει. Η κυβέρνηση μας δια του Υφυπουργείου Τουρισμού διαφημίζει Αμόχωστος είναι το καλοκαίρι σου και η φωτογραφία που βλέπετε είναι από την Αγία Νάπα, στο οποίο είναι πολλά χιλιόμετρα αλλού. Τα μέσα μαζικής επικοινωνίας μας μιλούν για την ελεύθερη Αμόχωστο την ώρα που όλα τα δημοτικά όρια της πόλης είναι κατεχόμενα και το επόμενο χωριό είναι κατεχόμενο και το επόμενο και δεν υπάρχει ελεύθερη Αμόχωστος. Δημιουργούμε μια πλαστή Ιθάκη, στην οποία οι νέοι του αύριο της Κύπρου θα οδηγούν ως την Αγία Νάπα και τον Πρωταράν και θα λένε φτάσαμε στην Αμόχωστο. Και εμείς έχουμε διαγραφεί. Να σας δείξω κάποιες φωτογραφίες. Αυτή είναι μία από τις... Αυτό είναι Αγία Νάπα. Αυτή είναι η Αγία Νάπα, είναι το λεγόμενο Fig Tree Bay. Και αυτή εδώ είναι επίσης στην Αγία Νάπα και βλέπετε από κάτω και τη στάμπα της Δημοκρατίας. Μάλιστα. Και διαφημίζεται ως Αμόχωστος. Αμόχωστος. Και από κάτω είναι ο Δήμος Αγία Νάπα Πρωταράς, που είναι εντελώς αλλού, είναι πολλά χιλιόμετρα μακριά από εδώ και δεν έχουν καμία σχέση. Στα χρόνια που ακολούθησαν έγιναν αρκετές προσπάθειες για την εξέβρεση μιας λύσης για την επανένωση της Κύπρου με κοινά αποδεκτό πλαίσιο συζητήσεων το σχήμα της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Το 2017 ήταν ένα κομβικό σημείο γιατί οι δύο πλευρές στο Κραν Μοντανά της Ελβετίας έφτασαν μία ανάσα από τη συμφωνία. Η αποτυχία όμως των διαπραγματεύσεων έφερε όχι μόνο απογοήτευση στις δύο πλευρές, αλλά προκάλεσε και μια μετακίνηση της τουρκοκυπριακής πλευράς, η οποία σήμερα απορρίπτει όλο το προηγούμενο πλαίσιο διαπραγματεύσεων και ζητά διχοτόμηση και δύο κράτη. Ο Ανδρέας Μαυρογιάννης ήταν για αρκετά χρόνια ο διαπραγματευτής της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το 2017
ήταν ο βασικός διαπραγματευτής της ελληνοκυπριακής πλευράς στο Κραν Μοντανά, όπου, σύμφωνα με τα λόγια του, οι δύο πλευρές έφτασαν σε ένα ιστορικό σημείο για μια συμφωνία. Σήμερα διατηρεί την αισιοδοξία του, αλλά αναγνωρίζει ότι τα περιθώρια για μια λύση στη βάση των ψηφισμάτων του ΟΗΕ είναι πλέον στενά. Θα μπορούσε η ελληνοκυπριακή πλευρά να μπει στη διαδικασία διαπραγμάτευσης ακόμα και για λύση δύο κρατών? Για αυτή την πρόταση σίγουρα όχι. Αν υπάρχει κάποιο περιθώριο, συνίσταται στο ότι θα θέλαμε να δούμε αυτή την τοποθέτηση ως κίνηση τακτικής. Είναι κίνηση τακτικής, είναι μια θέση στην οποία θα επιμείνουν μέχρι τέλους, δεν το ξέρουμε. Απλώς εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε, και αυτή είναι η προσπάθεια αυτή τη στιγμή, για να καθίσουμε γύρω από ένα τραπέζι. Δεν είναι όμως νοητό να καθίσεις γύρω από ένα τραπέζι όταν η μία πλευρά θέτει μαξιμαλιστικούς όρους και μάλιστα τους θέτει ως προϋποθέσεις για να καθίσεις στο τραπέζι. Πιστεύω πως ακόμα και σήμερα, για παράδειγμα το πλέγμα, το πολύ πολύπλοκο πλέγμα των ευρωτουρκικών σχέσεων, τα ενεργειακά, η θέση της Τουρκίας στην ευρύτερη περιοχή, η σχέση της με τη Δύση, είναι μερικοί από τους παράγοντες που θα μπορούσαν να συνεισφέρουν στη δημιουργία κάποιων ελάχιστων προϋποθέσεων που να μας επιτρέπουν να ξαναδούμε το ζήτημα. Το ερώτημα είναι κατά πόσον μπορούμε να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε στο Κραν Μοντανά, όπου όπως είπαμε ήμασταν μια ανάσα, ήμασταν πολύ κοντά, και αυτό το λέω για διάφορους λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι σε αντίθεση με προσπάθειες του παρελθόντος, για πρώτη φορά αυτό που είχαμε στο χέρι μας ήταν το προϊόν ελεύθερης διαπραγμάτευσης μεταξύ των μερών. Αυτό έχει τεράστια σημασία, γιατί ήταν η πρώτη φορά στην ιστορία που είχαμε συζητήσει ζητήματα που έχουν τεράστια σημασία για την πλευρά μας, όπως το εδαφικό, όπως το περιουσιακό και το θέμα της ασφάλειας και των εγγύσεων. Βεβαίως παρέμειναν κάποια στοιχεία για διαπραγμάτευση και κυρίως είχαμε ένα ζήτημα την τελευταία στιγμή με την άρνηση της Τουρκίας να αναλάβει συγκεκριμένες δεσμεύσεις σε ό,τι αφορά την κατάργηση των εγγύσεων. Δέχτηκε τη συζήτηση, δέχτηκε την επανεξέταση, αλλά δεν δέχτηκε δέσμευση τώρα για κατάργηση. Και γιατί δεν συνεχίστηκε η επαφή και έπρεπε να περάσουν 7 χρόνια οι δύο πλευρές να μην μιλούν μεταξύ τους σχεδόν? Αυτό είναι πραγματικά το πολύ σοβαρό ερώτημα, γιατί δεν έπρεπε αυτή η προσπάθεια να θεωρηθεί ότι τέλειωσε εκεί. Έπρεπε, αφού δεν τα καταφέραμε εκείνο το βράδυ, να συνεχίσουμε, να επανέλθουμε. Δυστυχώς δεν ήρθαν έτσι τα πράγματα και περάσαμε τα επόμενα 2 χρόνια σε μια προσπάθεια να ξαναξεκινήσουμε. Το 2019 είχαμε μια πολύ καλή εξέλιξη, τη συνάντηση του Βερολίνου τον Νοέμβριο, όπου συμφωνήσαμε να συνεχίσουμε τη διαπραγμάτευση περίπου από εκεί που μείναμε, αλλά μετά ήρθε το COVID, έγιναν οι εκλογές στα κατεχόμενα και αναδείχθηκε ηγέτης ο κύριος Τσατάρ, και αυτό ήταν που οδήγησε την προσπάθεια σε αδιέξοδο ουσιαστικά. Υπάρχει αίσθηση ότι το κυπριακό στην ευρωπαϊκή ατζέντα έχει πέσει χαμηλότερα. Ναι. Πώς το σχολιάζετε σε αυτό, και αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, πώς το εξηγείτε? Το εξηγώ από μια γενικότερη κόπωση που υπάρχει. Άρα ισχύει. Ισχύει σε μεγάλο βαθμό, αλλά ξέρετε, ταυτόχρονα πρέπει να σχετικοποιήσουμε λίγο τα πράγματα. Γιατί η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι νέοι συσχετισμοί δυνάμεων στην Ευρώπη και στην περιοχή μας εξ αντικειμένου παίζουν καθοριστικό ρόλο. Και από το 2004 και μετά η ένταξη της Κύπρου έχει επαναφέρει ενός είδους εξισορρόπηση ανάμεσα σε εμάς και την τουρκική πλευρά, εξού και η προσπάθεια που οδήγησε στο Κραν Μοντανά το 2017 ήταν αποτέλεσμα της ένταξης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο ήρθε
για την συγκεκριμένη περίπτωση, για μια φορά, να διαψεύσει αυτή τη ρίση που λέμε καθημερινά κάθε πέρσι και καλύτερα. Είχαμε πολύ καλύτερα το 2017 από το 2004, αλλά εκεί που φαίνεται η αδυναμία, όχι μόνο της Ένωσης, αλλά και δική μας, είναι όταν θεωρούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα εργαλείο ή ένα όπλο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ενάντια, για παράδειγμα, στην Τουρκία. Δεν δουλεύουν έτσι τα πράγματα. Πολύ ευχαρίστως η Ένωση να μπει στη λογική αυτού που λέμε στα αγγλικά more for more. Αν κάνεις περισσότερα θα πάρεις περισσότερα. Αυτό γίνεται. Αλλά αυτά που λένε συνήθως οι δικοί μας, κυρώσεις και θα βάλουμε βέτο και θα απαγορεύσουμε. Δεν είναι αυτή η λογική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο Κραν Μοντανά, απέναντι από τον Ανδρέα Μαυρογιάννη, στο ίδιο τραπέζι, καθόταν ο Οσδίλ Λαμί, εκ των βασικών τουρκοκύπριων διαπραγματευτών. Μας υποδέχτηκε στο σπίτι του στην κατεχόμενη Λευκοσία και το ρωτήσαμε αν πιστεύει ότι υπάρχει ακόμα περιθώριο λύσης μετά από τόσες αποτυχίες και απογοητεύσεις, αλλά κυρίως αν η σημερινή σκληρή γραμμή της τουρκοκυπριακής πλευράς για δύο κράτη θα μπορούσε να αλλάξει. It's very difficult. This common base of trying to establish a bizonal bicommunal federation was agreed by the two sides initially and later adopted by the United Nations. But we had two very traumatic turning points in the history of negotiations. One was in 2004, the Annan Plan, and the rejection of that plan by the Greek Cypriot side. And then the important effort we made in Crans Montana, which was a very historic event, and where the Greek Cypriot leader left the negotiating table. And in the report of the Secretary General Guterres, he said the solution was on the table. And what was lacking to cross the finishing line was political will. And he was pointing to the Greek Cypriot leader when he was saying that. So the Turkish side came to the conclusion, after all these years of effort and two big events, that the efforts to find a federal solution is exhausted. And we don't have a serious counterpart on the Greek Cypriot side. Therefore, we have to start talking about new things. And by that, they mean a two-state solution. Clearly, this is unacceptable for the Greek Cypriot leadership. And we are stuck, and we are where we are. I believe there are ways to overcome, and there is a path to get the two leaders back to the negotiating table. But that way cannot be a repetition of the past efforts. I believe, and this is my personal opinion after being engaged in Cyprus talks for 25 years, is that if a UN and the Greek Cypriot side comes forward with a concrete proposal that would be convincing to the Turkish side that this time it is not going to be another round of years of negotiation. When we sit, we will only spend a reasonable time, maybe a few months. And at the end of that time, we will have a concrete decision, either federation or something else. If we have such an approach, Turkish side will have a good reason to give the federal solution another chance. We are paying a big price for a non-solution because the North Cyprus is isolated under embargoes, not recognized by anybody. We don't enjoy the benefits of being a member of the European Union, so on and so forth. So we need a solution to survive as a community. But such a need does not exist for the Greek Cypriot side. So as long as the dynamics are like this, the well-established belief now is that no matter how many times we sit to establish a federation, ultimately the Greek Cypriot voters will say, thank you very much, but I want more. And we don't want to find ourselves in this
vicious circle anymore. Internally, there are those on both sides of the island who profit from the status quo. There are also very nationalistic elements who, not out of financial gains, but because of hardline nationalistic feelings, don't want a new partnership on the island. And these people are constantly trying to undermine a solution. Outside, there are countries who would like to see a solution, but there are also countries who are very happy to see Cyprus divided and continue to be a source of conflict, not only between two Cypriot communities, but also between Turkey and Greece, and Turkey and the European Union, and Turkey and the United States. The first name that comes to mind is Russia. Russia is extremely happy that the Turks and Greeks are still struggling and quarreling over the Cyprus issue, which is always a constant source of discontent within NATO and within the Western Alliance. So Cypriots, both Turks and Greeks, have to rise above this. We have to normalize our relationship. It doesn't mean we have to get married, but it means that the status quo must end. And when you look at the leaders' agreements in the past, almost all of them start with this sentence: status quo is unacceptable. Η ελληνοκυπριακή πλευρά, ωστόσο, δεν συμμερίζεται τη λογική της μίας και τελευταίας προσπάθειας με την προϋπόθεση, αν δεν υπάρξει συμφωνία, να προχωρήσει η λύση της διχοτόμησης. Ο Μενέλαος Μενελάου, ο σημερινός διαπραγματευτής της ελληνοκυπριακής πλευράς, θεωρεί ότι δεν υπάρχουν περιθώρια για υποχώρηση από τη γραμμή της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Σε μια πρόσφατη ομιλία σας που κάνατε στο Συνεδρίο των Δελφών, είπατε ότι θα πρέπει να προσέξουμε σε μια νέα διαπραγμάτευση να μην δώσουμε εργαλεία σε αυτούς που θα ήθελαν να αποτύχει μια νέα προσπάθεια. Θα μπορούσαμε να πούμε ποιοι είναι αυτοί, να μιλήσουμε για αυτούς. Για παράδειγμα, είναι αυτοί οι οποίοι εκφράζουν θέσεις για δύο κράτη. Οπότε αυτό το σχόλιο το οποίο είχα κάνει αφορούσε ακριβώς αυτήν τη σκέψη να εντοπιστούν κάποιοι παράγοντες οι οποίοι να προαποφασιστούν, να αποφασιστούν από την αρχή ως συνέπειες σε περίπτωση αποτυχίας μιας νέας προσπάθειας επίλυσης του Κυπριακού. Και το σχόλιο μου ακριβώς είχε να κάνει με την ανάγκη να σκεφτούμε αυτή τη στιγμή μέσα από έναν πρίσμα αναζήτησης παραγόντων που θα ενδυναμώνουν την προοπτική επιτυχίας, όχι την αναγνώριση στοιχείων τα οποία θα ισχύσουν σε περίπτωση που θα έχουμε μια νέα αποτυχία, ακριβώς έχοντας υπόψη ότι υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι θα προσβλέπουν σε μια αποτυχία και ενδεχομένως αυτά τα στοιχεία να τα εκλάβουν ως επιβράβευση και να τα επιδιώξουν και άρα να οθήσουν τα πράγματα προς την κατεύθυνση του ναυαγίου. Οι θέσεις τις οποίες έχει σήμερα η τουρκοκυπριακή πλευρά, η τουρκική πλευρά γενικότερα, όντως είναι εκτός του πλαισίου που προβλέπουν τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, τα οποία περιλαμβάνουν το συμβιβασμό, ο οποίος έγινε μεταξύ των δύο κοινοτήτων στην Κύπρο και ο οποίος είναι αποδεκτός και από όλους τους υπόλοιπους εμπλεκόμενους στο Κυπριακό. Ο συμβιβασμός είναι η Ομοσπονδία, μια ομοσπονδιακή λύση του Κυπριακού, με μια κυριαρχία, μια ηθαγένεια, μια διεθνή προσωπικότητα. Προς αυτή την κατεύθυνση εργαζόμαστε αυτή τη στιγμή, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις επανόδου σε αυτόν το πλαίσιο, που είναι και το μόνο εντός του οποίου μπορεί να διεξαχθεί μια προσπάθεια, μια ανανεωμένη προσπάθεια για την επίτευξη συνολικής λύσης του Κυπριακού. Τα πράγματα δεν είναι εύκολα, διότι είμαστε αντιμέτωποι με αυτές τις θέσεις τις οποίες έχετε αναφέρει. Όμως δεν υπάρχει κανένα απολύτως περιθώριο αναζήτησης οποιοδήποτε άλλων επιλογών εκτός αυτού του πλαισίου, διότι
Η διολίσθηση εκτός αυτού του πλαισίου ουσιαστικά ανοίγει τον δρόμο για εκτροχιασμό των πραγμάτων προς κατευθύνσεις οι οποίες κάθε άλλον παρά θα οδηγούν σε μια σωστή αντιμετώπιση και επίλυση του κυπριακού προβλήματος. Η καθημερινότητα και στις δύο πλευρές της πράσινης γραμμής που χωρίζει την Κύπρο στα δύο δείχνει φυσιολογική και είναι μόνο αν επιχειρήσει κανείς να μπει στην νεκρή ζώνη που ελέγχεται από τις δυνάμεις του ΟΗΕ θα καταλάβει ότι βρίσκεται μέσα σε μια παγωμένη σύραξη. Στο χωρισμένο ιστορικό κέντρο της Λευκωσίας η εικόνα είναι απόκοσμη και θλιβερή. Περπατάω αυτή τη στιγμή ακριβώς πάνω στη γραμμή, στη διαχωριστική γραμμή. Αριστερά είναι σπίτια τα οποία κατοικούνται, άνθρωποι μένουν εδώ και δεξιά μου πίσω από αυτά τα κτίρια είναι τα κατεχόμενα. Αυτό είναι ένα σπίτι μέσα στην νεκρή ζώνη και έχει μείνει όπως ήταν το 1974 όταν οι άνθρωποι από εδώ η οικογένεια έφυγε γρήγορα προφανώς προκειμένου να γλιτώσει από τις μάχες που γίνονταν στην περιοχή. Έχουν μείνει όλα άθικτα, η κουζίνα έχει μείνει όπως ήταν και το πιάνο της οικογένειας, ή τέλος πάντων απέμεινε από αυτό. Και το χαρακτηριστικό είναι ότι μια φωτογραφία της οικογένειας από μια μάλλον οικογενειακή γιορτή έχει παραμείνει μέσα στο πιάνο. Δεν επιτρέπεται να την πάρουμε, να τη σηκώσουμε, αλλά θα τη δείτε. Εδώ βρίσκουμε σε ένα γκαράζ, σε ένα υπόγειο γκαράζ που πολύ λίγοι έχουν έρθει από το 1974 και μετά, που βρίσκεται ακριβώς πάνω στη διαχωριστική γραμμή με τα κατεχόμενα. Σε αυτό το χώρο βρίσκονται 47 αυτοκίνητα μετρημένα, εκ των οποίων περίπου 15, ίσως και λίγα παραπάνω, ήρθαν εντελώς καινούρια. Έχουν ακόμα και τα χαρτιά της φορτωτικής τους από το λιμάνι της Αμμοχώστου. Ακόμη πιο απόκοσμη όμως είναι η εικόνα στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας. Για τη μάχη του αεροδρομίου τον Αύγουστο του 1974 και τις προσπάθειες των Ελλήνων και Ελληνοκυπρίων στρατιωτών να μην πέσει στα χέρια του τουρκικού στρατού έχουν γραφτεί βιβλία και έχουν γυριστεί ντοκιμαντέρ. Σήμερα εδώ στρατοπεδεύουν οι δυνάμεις του ΟΗΕ για την περιοχή της Λευκωσίας. We are over here, just on the edge of Nicosia city, and this yellow strip that you see across the island is the buffer zone. This represents around about 3% of the landmass of the island. It's split into 3 sectors. This sector here is towards the Famagusta side of Cyprus, and this area of the buffer zone is very flat farmland. So our peacekeepers are dealing with a lot of farming disputes in between the ceasefire lines in this area of the buffer zone. This area of the buffer zone is the old town of Nicosia and is perhaps the most sensitive part of the buffer zone because it marks the narrowest part of the buffer zone where the northern ceasefire line is only 3 meters away from the southern ceasefire line. And we saw a lot of incidents or clashes between the opposing forces in this area up until 1989 when the UN agreed a de-manning agreement which saw the opposing forces fall back from the ceasefire lines and allow only UN peacekeepers to patrol the area, which led to a massive reduction in the number of clashes between the opposing forces.
Το 1983 έγινε η ανακήρυξη του ψευδοκράτους της τουρκικής δημοκρατίας της Βορείας Κύπρου, το οποίο δεν αναγνωρίζεται διεθνώς παρά μόνο από την Τουρκία. Μπορεί οι αποφάσεις του ΟΗΕ και το διεθνές δίκαιο να δεσμεύουν τις δύο πλευρές σε πολλά, τα 50 χρόνια που έχουν περάσει όμως έχουν δημιουργήσει σχεδόν τελεσμένα. Ο Αριστοτέλης Κωνσταντινίδης είναι καθηγητής διεθνούς δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου και επί 7 χρόνια ήταν μέλος της νομικής ομάδας συμβούλων της Ελληνοκυπριακής Διαπραγματευτικής Ομάδας. Σίγουρα το ότι βρισκόμαστε περί 40 χρόνια, 41 για την ακρίβεια, από την ανακήρυξη του ψευδοκράτους και δεν έχει αναγνωριστεί από κανένα κράτος πλην της Τουρκίας, είναι μια πάρα πολύ ισχυρή ένδειξη ότι η αναγνώριση δεν είναι διόλου εύκολη και κατά πάσα πιθανότητα δεν θα επιτευχθεί. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο ισχυροποιεί την ελληνοκυπριακή θέση με την έννοια ότι δεν έχουν διέξοδο προς κρατική υπόσταση οι Τουρκοκύπροι, άρα ή θα συνεχιστεί το σημερινό καθεστώς που έχουν μιας μη αναγνωρισμένης, απομονωμένης, αν θέλετε, οντότητας, ή θα πρέπει να βρούνε τρόπους λύσης, και βασικά μιλάμε για τον συμφωνημένο τρόπο λύσης που είναι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Από την άλλη, το πέρας του χρόνου δημιουργεί καταστάσεις οι οποίες δημιουργούν κάποια δικαιώματα τα οποία είναι πολύ δύσκολο να ανατραπούν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με το περιουσιακό. Γιατί το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων έχει θέσει κάποια κριτήρια για παράδειγμα, για το πότε θα μπορεί να επιστραφεί η περιουσία στους νόμιμους ιδιοκτήτες και πότε θα μπορεί να δοθεί απλά αποζημίωση. Τα κριτήρια αυτά για την επιστροφή, για παράδειγμα, ο λεγόμενος συναισθηματικός δεσμός, με το πέρας του χρόνου, όλο και λιγότεροι άνθρωποι θα τα πληρούν. Οπότε, όλο και λιγότεροι θα δικαιούνται με βάση το πλαίσιο έτσι όπως έχει συζητηθεί και σε κάποιο βαθμό συμφωνηθεί, να επιστρέψουν τις περιουσίες τους, εφόσον δεν είναι σε περιοχές οι οποίες θα επιστραφούν υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση. Και είναι, αν θέλετε, ένα κοινό μυστικό ότι και το εδαφικό επηρεάζεται. Ποια είναι, κατά τη γνώμη, στα δυσκολότερα προβλήματα, μιας και μιλάμε τώρα για προβλήματα και εμπόδια, που θα πρέπει να λυθούν για να προχωρήσει μια λύση? Το ζήτημα της ασφάλειας, που ήταν και το πλέον ακανθώδες θέμα στο Κραν Μοντάνα, που εν τέλει οδήγησε στο ναυάγιο των συνομιλιών. Στη συνέχεια, θα έλεγα ότι εξίσου σημαντικό είναι το ζήτημα της διακυβέρνησης. Και αυτό έχει να κάνει και με την πληθυσμιακή ανισότητα των δύο κοινοτήτων. Πλέον μιλάμε για έναν διαμοιρασμό της εξουσίας και οι Τουρκοκύπροι θέτουν επιτακτικά το ζήτημα της εκπεριτροπής προεδρίας, στο οποίο ανθίστανται μεν η ελληνοκυπριακή πλευρά, αλλά ίσως το Κραν Μοντάνα να ήταν ένα βήμα πριν την αποδοχή του. Το περιουσιακό, στο οποίο προαναφέρθηκα επίσης, πώς θα χρηματοδοτηθεί η λύση. Υπάρχουν προβλήματα, πολλά. Δεν είναι αξεπέραστα το κάθε ένα από αυτά, αλλά το να βρεθεί ταυτόχρονα η χρυσή τομή και η λύση σε όλα αυτά με έναν τρόπο που θα γίνει κοινά αποδεκτός δεν είναι καθόλου εύκολο. Με το πέρας του χρόνου γίνεται ακόμη δυσκολότερο. Η οικογένεια μου είναι από την κατεχόμενη Κερίνια. Οι γονείς μου συγκεκριμένα ζούσαν στην Κερίνια. Είχαν το σπίτι τους, το οποίο έχτισε ο παππούς μου, αλλά δεν πρόλαβαν καν να ζήσουν μέσα, διότι όταν έγινε η εισβολή ήταν φοιτητές στην Αθήνα και από τη μία η τραγικότητα του ότι δεν προλάβανε να μπουν έστω μέσα να το δούνε τελειωμένο, από την άλλη η ευλογία το ότι έζησε ο πατέρας μου, διότι έχει 2 αδέρφια αγνοούμενους. Η τέχνη θα μπορούσε να μετουσιώσει το τραύμα σε ομορφιά και δημιουργία. Θα μπορούσε και να φέρει πιο κοντά τους ανθρώπους.
Η αμέσως επόμενη γενιά μετά την εισβολή ζει μεν με τις μνήμες που της μετέφερε η οικογένειά της, αλλά αντιμετωπίζει, μια μερίδα της τουλάχιστον, με πιο ανοιχτό μυαλό την προσέγγιση των δύο κοινοτήτων. Ο Μάριος Ηλία είναι ένας διεθνώς αναγνωρισμένος μουσικοσυνθέτης και έργα του έχουν παρουσιαστεί σε όλο τον κόσμο. Το τραύμα της διχοτόμησης διαπερνά το έργο του. Ένα μεγάλο μέρος του έργου μου βεβαίως έχει επηρεαστεί από αυτά τα βιώματα. Το βλέπω και σαν έναν εξορκισμό, θα έλεγα, της κατάστασης αυτής, διότι δεν βλέπω ή δεν θα μπορούσα να φανταστώ οποιαδήποτε πράξη από μέρους μου η οποία να είναι βίαιη για να διεκδικήσω τα ανθρώπινα μου δικαιώματα. Έτσι θεωρώ ότι μέσω της μουσικής είναι αυτό που λέω το ευγενές όπλο, με το οποίο μπορώ κατά κάποιον τρόπο να παρουσιάσω τις αλήθειες, και οι αλήθειες δεν είναι μονόπλευρες, είναι αυτό που λέω πάντα, είναι η γυμνή αλήθεια. Και η γυμνή αλήθεια είναι πανανθρώπινη. Δηλαδή ο πόνος της μάνας που έχασε το παιδί της, είτε του αγνοούμενο, είτε είναι Ελληνοκύπρια, είτε είναι Τουρκοκύπρια, είτε είναι οποιασδήποτε άλλη φυλής ή εθνικότητας, ο πόνος παραμένει ο ίδιος. Γι' αυτό και η Παναγία, αυτόν το οικουμενικό σύμβουλο, παίζει και σημαντικό ρόλο στο έργο μου, όπως π.χ. οι πονεμένες Παναγίες, οι οποίες ήταν μια ανάθεση της Προεδρίας της Κυπριακής Δημοκρατίας και πρωτοπαρουσιάστηκαν πριν 2 χρόνια ανήμερα της 20ης Ιουλίου στο Προεδρικό Μέγαρο. Και βασικά η πονεμένη Παναγία, και όπως καταλήγει το έργο, ταυτίζεται με όλες αυτές τις μάνες των αγνοωμένων, είτε είναι Μαρία Παναγίνα, είτε είναι η Αϊσέ Παναγία, δεν έχει σημασία το όνομα, είναι όλες Παναγίες. Έχεις συνεργαστεί ποτέ καλλιτεχνικά με Τουρκοκύπριους? Βεβαίως. Και μάλιστα ανήμερα της τουρκικής εισβολής. Είχαμε πρωτοπεί για την εκδήλωση το έργο που είχα γράψει με τον τίτλο «Πονεμένες Παναγίες» και μέλος της Συμφωνικής Ορχήστρας Κύπρου ήταν στα έχρωτε μία Τουρκοκύπρια. Και είχα πάει, την είχα βρει και της είχα πει: γνωρίζεις για ποιο λόγο γίνεται αυτή η εκδήλωση? Μου είπε ναι. Και της είχα πει: κοίταξε να δεις, λέω, εγώ δεν έχω οτιδήποτε με την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Εγώ θέλω να ξέρεις ότι αυτό το έργο έχει να κάνει με τον άνθρωπο, με τις οικογένειες αυτών που υποφέρουν ως αποτέλεσμα των δεινών του πολέμου. Και μου είχε πει: σε ευχαριστώ και εκτιμώ πολύ αυτό που μου λες και το νιώθω τώρα και σαν δικό. Η κυπριακή κοινωνία ωστόσο αλλάζει όχι πάντα προς μια κατεύθυνση σύγκλησης. Σίγουρα όμως προς μια κατεύθυνση καλύτερης κατανόησης. Το άνοιγμα των οδοφραγμάτων, οι απευθείας επαφές και η οικονομική συνεργασία δημιουργούν ένα νέο πλαίσιο συνύπαρξης των δύο κοινοτήτων. Ο Νικόλας Κυριακίδης είναι εκτελεστικός πρόεδρος του Cyprus Forum, του μεγαλύτερου συνεδρίου παραγωγής πολιτικής σκέψης στην Κύπρο σήμερα. Πριν 21 χρόνια που είχαν ανοίξει τα οδοφράγματα, οι δύο κοινότητες ήταν άγνωστες μεταξύ τους. Τώρα αυτή την 20 ετία που άνοιξαν τα οδοφράγματα, υπάρχει μετακίνηση ατόμων, υπάρχουν συνεργασίες, υπάρχουν οργανώσεις και με άτομα και από τις δύο κοινότητες. Βλέπουμε ότι άρχισε να αλλάζει αυτό σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Σίγουρα ένα πρόβλημα είναι ότι στο βορρά υπάρχει το ψευδοκράτος, οπότε είναι ένα ζήτημα το οποίο εμποδίζει πάρα πολλές δράσεις και διαδράσεις και συναντήσεις και επαφές. Παράλληλα υπάρχει και το ψυχολογικό στοιχείο, θα έλεγα, δηλαδή και στις δύο κοινότητες υπάρχουν οι μνήμες του παρελθόντος, υπάρχουν αυτά που διδάσκονται στα σχολεία, που σε κάποιο βαθμό είναι αναχρονιστικά. Οπότε υπάρχει μια μεγάλη σύγχυση. Όσο περνά ο καιρός, βλέπω ότι ολοένα και μειώνεται αυτή η καχυποψία. Γιατί όταν γνωρίζεις κάποιον σε προσωπικό επίπεδο και δεις ότι είναι άνθρωπος, έχουμε κοινές ευαισθησίες, κοινό παρελθόν σε κάποιο βαθμό, κοινή κουλτούρα σε κάποιο βαθμό, μουσική, ακούσματα, κουζίνα κτλ. Νιώθεις ότι τελικά είναι και αυτοί άνθρωποι, άρα θα μπορούσα να συνεργαστώ μαζί τους και ενδεχομένως να συνυπάρξω και σε ένα κράτος.
Ένας τρόπος που μπήκε στο τραπέζι για να αυξήσει τις πιθανότητες λύσης και συνεργασίας είναι η οικονομική συνεργασία. Και αυτό και με την εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τα πιο ενεργή εμπλοκή των Ηνωμένων Εθνών γίνεται μια προσπάθεια, για παράδειγμα, μεταξύ των δύο εμπορικών επιμελητηρίων των δύο πλευρών να βρεθούν τρόποι για συνεργασία. Βέβαια, πρέπει να μην είναι αυτό που λέμε zero-sum game. Δηλαδή, δεν πρέπει το κέρδος του ενός να είναι ας πούμε ζημιά του άλλου. Όμως γενικά πιστεύω υπάρχουν τρόποι και γίνεται προσπάθεια και πιστεύω και ελπίζω τα επόμενα χρόνια να βοηθήσει αυτό στις σχέσεις και στην έλλειψη, μάλλον την καταπολέμηση της προκατάληψης και κατ' επέκταση στο πολιτικό επίπεδο. Η οικονομία, δηλαδή το εμπόριο, φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Μπορεί να φέρει και τους πολιτικούς των δύο κοινοτήτων πιο κοντά. Οι επικεφαλείς του Κυπριακού Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου και του αντίστοιχου Τουρκοκυπριακού το πιστεύουν, όπως πιστεύουν και στη διεύρυνση της οικονομικής συνεργασίας των δύο πλευρών. Όπως λένε, οι οικονομικές σχέσεις γρήγορα μετατρέπονται και σε προσωπικές σχέσεις, αφήνοντας το αποτύπωμά τους στην κοινωνία. Ένας από τα βασικούς πυλώνες, αν θέλετε, αυτής της σχέσης που αναπτύσσεται μεταξύ των δύο κοινοτήτων και του εμπορίου που φέρνει τις κοινότητες μαζί, είναι και οι σχέσεις του δικού μας επιμελητηρίου με του Τουρκοκυπριακού Επιμελητηρίου. Ας μην ξεχνάμε ότι το Τουρκοκυπριακό Επιμελητήριο είναι εκεί πριν το 1974 και πάντα υπήρχε συνεργασία. Σε τι μεγέθη βρίσκεται σήμερα το εμπόριο με τα κατεχόμενα? Ξεκίνησε σιγά σιγά και εξελίσσεται αργούς ρυθμούς αλλά σταθερά. Το τελευταία χρόνια είχαμε κάποιες πιο μεγάλες εξελίξεις ή αυξήσεις στα νούμερα μας, αλλά τα νούμερα είναι χαμηλά. Εν συγκρίση με την όλη οικονομία είναι χαμηλά. Από την ελληνοκυπριακή πλευρά προς την τουρκοκυπριακή πλευρά είναι πιο χαμηλά. Αν πάμε πίσω στο 2020 για παράδειγμα ήταν γύρω στα 600.000. Μιλάμε για μικρά ποσά. Το 23 ανέβηκε στο 1.200, δηλαδή διπλασιάστηκαν τα τελευταία 3 χρόνια. Όσον αφορά την κίνηση από την τουρκοκυπριακή πλευρά στην ελληνοκυπριακή πλευρά, τα νούμερα γύρω στα 15 εκατομμύρια είναι η κίνηση το 23, ενώ το 2020 ήταν 4 εκατομμύρια, που σημαίνει εκεί πέρα κάπου τριπλασιάστηκε. Άρα υπάρχουν αυξητικές τάσεις, η θέληση είναι εκεί, οι δυσκολίες είναι εκεί και παλεύουμε μαζί με το Τουρκοκυπριακό Επιμελητήριο να βρίσκουμε λύσεις. We are not satisfied from this increase. It should have been more and more because if we compare the Southern Cypriot imports in trade figures, the goods which are traded across the Green Line regulation is composing only 0.02% of the total import coming from the third countries. So here we don't have any transportation issue. We don't have any freight. So considering all these advantages of Green Line regulation, we believe that it should have been more and more. We are trying to increase this scope because the scope is also limited. I believe myself, if we will manage to end up with trading the first batch of Hellim Halloumi across the line this year, next year's figures will not be with $50 million. We will reach up to $50 million, euros, sorry. But in any cases, I believe that when we will start trading across the Green Line, we will have partnerships. Maybe most of the Greek Cypriot Hellim Halloumi producers, they will come and produce the product with a private label in the Turkish Cypriot factories, or it would be the vice versa. But there will be a trade ongoing. So as this product is one of our biggest export products in both communities, not only in the Turkish Cypriot community, this will give us a big motivation to collaborate, to make partnerships. If we want to bring people of Cyprus together, trade is the biggest instrument, and we must use it.
Δεν είναι όμως μόνο η οικονομία που φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Η ανάγκη για ειρηνική συμβίωση, κοινή δράση και κοινή δημιουργία κυριαρχεί σε ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας και των δύο κοινοτήτων. Η οργάνωση Home for Cooperation από το 2011 που ιδρύθηκε προσπαθεί να κάνει ακριβώς αυτό. Να φέρει σε επαφή τις δύο κοινότητες ενισχύοντας καλλιτεχνικές και εκπαιδευτικές δράσεις. Ο σκοπός μας είναι να παρέχουμε χώρο στον οποίο μπορούν άτομα από όλες τις κοινότητες του νησιού να βρεθούν, ενώ παράλληλα δημιουργούμε ευκαιρίες για να έρχεται ο κόσμος εδώ, kalitechnika, πολιτιστικά προγράμματα ως επιτοπλίστων. İnsanlar aslında çok fazla katkı koyuyorlar ve destekte oluyorlar buradaki etkinliklere ve zaman içerisinde de bunun arttığını görebiliyoruz. İlk başlarda biraz daha çekingen davranan insanlar zaman içerisinde hem buradaki etkinliklerin etkisini de gördükçe daha fazla dahil olmaya başlıyorlar ve aslında çevremizin bu şekilde de büyüdüğünü fark edebiliyoruz. Είμαστε γεννημένες μετά το 1974. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε κληρονομήσει μνήμες, αναμνήσεις και τραύματα τα οποία ακριβώς δεν έχουμε ζήσει. Και κατά κύριο λόγο αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα, δυσκολίες που πρέπει να αντιμετωπίσουμε στη δουλειά μας. Γιατί ουσιαστικά έχουμε επαφή με νέους και νέες που έχουν κληρονομήσει όλο αυτό το βάρος. Δυστυχώς βλέπουμε ότι οι δύο κοινωνίες και κοινότητες, η ελληνοκυπριακή και η τουρκοκυπριακή κοινότητα, εξελίσσονται εντελώς ξεχωριστά. Με εντελώς ξεχωριστά εκπαιδευτικά συστήματα, προγράμματα, οι ιστορίες που διδάσκονται είναι διαφορετικές. Οπότε απορρέουν διάφορες δυσκολίες. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και περιέργεια ως προς το τι γίνεται στην άλλη πλευρά. Υπάρχουν εκπαιδευτικά προγράμματα στα οποία έχουμε συνεργαστεί, φιλοξενούμε, τα οποία δείχνουν το ενδιαφέρον των μαθητών, φοιτητών, των ακαδημαϊκών, των εκπαιδευτικών, να δουν τι υπάρχει πέρα από αυτόν το τείχος. Απλά οι ευκαιρίες είναι πάρα πολύ περιορισμένες και συνήθως, αν όχι πάντα, προέρχονται από την κοινωνία των πολιτών. Bence farkına varmamız gereken en önemli noktalardan biri, bugünkü bahsettiğimiz iki toplumun geçmişteki iki toplumlar olmadığı. Yani artık hangi tarihi alırsanız alın, çatışmanın başlangıç tarihi olarak, o tarihte iki toplum arasındaysaydı görüşmeler veya çatışmalar, şu anda iki toplumdan çok daha fazlası var adada, her iki tarafında da adanın. Ve bunun getirdiği farklı sorunlar da var. Yani Kıbrıs sorunu olarak dile getirilen, bu içinde yaşadığımız çözümsüzlüğün sebep olduğu birçok şeyin yanında artık insanların gündelik yaşamda karşılaştığı da birçok sorun var. Ve Kıbrıs sorununun çözümünde de bunun dahil edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda kapalı kapılar ardında devam eden bir barış süreci var. Ve bunun da biraz daha genişletilip içerisine uzlaşıyı dahil etmesi gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz önceden yaşanan travmalar, çatışmanın getirdiği jenerasyondan jenerasyona aktarılan travmaların üstünü örterek ileriye doğru adım atmayı bekleyemeyiz. Ve uzun zamandır da bu şekilde ilerleyen bir süreç var. Σήμερα στην Κύπρο μεγαλώνει η δεύτερη γενιά μετά την εισβολή και οι δύο γενιές μετά το 1974 δεν έχουν βιώματα και άσχημες μνήμες. Ζουν σε μια κατάσταση την οποία αποδέχονται σε έναν βαθμό ως φυσιολογική γιατί ακριβώς δεν γνώρισαν κάτι διαφορετικό. Όπως θεωρούν φυσιολογικό το να πρέπει να περάσουν από έλεγχο ταυτότητας για να μετακινηθούν μέσα στην ίδια τους τη χώρα. Στην οδό Λίδρας βρίσκεται ένα από τα 4 σημεία ελέγχου της Λευκωσίας. Ένα από τα 4 τελευταία σημεία ελέγχου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέχρι το 2003 η επικοινωνία των δύο κοινοτήτων ήταν αδύνατη. Η ιστορία μας έχει διδάξει ότι τα τείχη όσο και τα σημεία ελέγχου κάποια στιγμή πέφτουν. Η ίδια η ζωή θα τα καταργήσει, όσο και αν κάποιοι προσπαθήσουν να τα διατηρήσουν.